Γεια σας, το όνομά μου είναι Χάρης και είμαι 12 χρονών. Ζω στην Κρήτη, το μεγαλύτερο νησί στην Ελλάδα. Η Ελλάδα βρίσκεται στην Ευρώπη και εμείς οι Έλληνες θεωρούμε ότι η Ευρώπη είναι το σπίτι μας. Θέλω μια Ευρώπη δημοκρατική και ειρηνική που να δίνει περισσότερες ευκαιρίες στους νέους. Γεια σας, με λένε Γιώργο και είμαι 13 χρονών. Ζω στο Ηράκλειο, τη μεγαλύτερη πόλη της Ελλάδος και στη μεγαλύτερη πόλη στο νησί της Κρήτης. Εύχομαι η Ευρώπη μας να μείνει για πάντα ενωμένη και ειρηνική, αλλά ταυτόχρονα πιο πράσινη και πιο καθαρή από ό,τι είναι σήμερα. Γεια σε όλους, ονομάζομαι Γιώργος και είμαι 12 χρονών. Ζω στην Κρήτη, ένα από τα μεγαλύτερα νησιά της Ευρώπης. Εδώ γεννήθηκε ο μινωικός πολιτισμός, ο αρχαιότερος στην Ευρώπη. Ένας πολιτισμός που τιμούσε την πρόοδο, τη φύση, τη δικαιοσύνη, τη γυναίκα. 4.000 χρόνια μετά, εδώ από τον Ευρωπαϊκό Νότο, ονειρεύομαι μια Ευρώπη ενωμένη, πιο πράσινη, με σεβασμό στη διαφορετικότητα. Γεια σας, είμαι η Μαρίνα, είμαι 14 ετών. Ζω στην Κρήτη, σε ένα από τα μεγαλύτερα νησιά της Ευρώπης. Είμαι περήφανη που είμαι Ευρωπαία, καθώς γνωρίζω ότι ακόμα υπάρχει αλληλεγγύη και κατανόηση μεταξύ των ανθρώπων. Ονειρεύομαι μια Ευρώπη όπου όλοι θα έχουν ίσες ευκαιρίες στην υγεία, στην εργασία και στην εκπαίδευση. Γεια σας, είμαι ο Γιώργος, είμαι 21 ετών, σπουδάζω στο Ελληνικό Μεσογειακό Πανεπιστήμιο και είμαι φοιτητής στο Τμήμα Κοινωνικής Εργασίας. Ζω στην Κρήτη, στο μεγαλύτερο νησί της Ελλάδας. Χαίρομαι που είμαι Ευρωπαίος, γιατί δεν έχουν χαθεί μέχρι και σήμερα σημαντικές αξίες όπως η οικογένεια και η φιλία. Παρόλο που δεν έχω όραση, αντιμετωπίζω το μέλλον με αισιοδοξία. Πιστεύω σε μια Ευρώπη που θα εξαλείψει πλήρως τις κοινωνικές διακρίσεις και ευελπιστώ όλοι οι άνθρωποι να έχουν ίση μεταχείριση σε ό,τι κάνουν.